Είναι δυνατός λοιπόν ο Θεός, είναι δυνατός ο Θεός, είναι πλούσιος ο Θεός, είναι πρόθυμος ο Θεός. Λέει, τούτο είναι, λέει, το έργο του Θεού, να πιστεύσετε σε εκείνον τον οποίον αυτός απέστειλε. Πιστεύεις στον Ιησού Χριστό? Πιστεύεις? Μήπως δεν πιστεύει κανένας? Όλοι πιστεύουμε, αδελφοί? Δόξα Κύριε, δεν το πιστεύω στα μάτια μου και στα αυτιά μου. Δόξα τον Κύριο, τι ωραία. Αλλά τώρα δεν θέλουμε να έχουμε σχέση με το σκοτάδι, δεν θέλουμε να έχουμε σχέση με το φρόνημα του κόσμου, δεν θέλουμε να έχουμε σχέση με την προηγούμενη ζωή μας. Δεν θέλουμε ο παλιός άνθρωπος να ξανάρθει στη ζωή μας, αλλά θέλουμε ο καινούριος, αυτός που ήρθε από τον ουρανό, αυτός που γεννήθηκε δια Πνεύματος Αγίου και με το Λόγο του Θεού, αυτός να είναι στη ζωή μας. Γιατί τότε περνάμε πολύ ωραία. Και αν αυτός ο άνθρωπος υπάρχει, αυτός είναι σίγουρος ότι θα ξαναγυρίσει στον ουρανό. Αν έρθει ο άλλος, κινδυνεύει ο άνθρωπος, αδελφοί. Γιατί κανένας παλιός άνθρωπος δεν θα πάει στον ουρανό. Όλοι οι καινούργοι θα πάνε. Όταν όμως στηρίζεσαι στο Λόγο του Θεού, δεν είσαι μετέωρος, δεν μπορεί να σε κουνήσει κανένας, δεν μπορεί να σε κάνει καλά κανένας. Ζάπη δεν γίνεται ο χριστιανός, αδελφοί. Δεν τον φέρνεις βόλτα, ο κόσμος δεν μπορεί να τον νικήσει, ο σατανάς δεν μπορεί να τον νικήσει. Καλά, ο εαυτός του, αυτός πια δεν υπάρχει, είναι πεθαμένος. Ξέρεις εσύ κανένα τέτοιο χριστιανό? Αυτό είναι πρόβλημα. Αυτό είναι πρόβλημα. Είναι πρόβλημα αυτό. Γι' αυτό λέει ο Λόγος του Θεού, νεκρώσατε τα μέλη σας. Θα έχει την απέτηση ο Κύριος να τον αγαπάς. Πόσο? Εξ όλης της ψυχής σου, διανοίας σου, ισχύως σου και δυνάμεώς σου. Δεν μου μένει τίποτα για κανέναν, Κύριε. Ούτε σταγόνα, θα σε στραγγίσει ο Κύριος. Είναι ζηλότυπος και θέλει να τον αγαπάς με όλη σου την ψυχή. Αφού σου έχω δώσει μια βασιλεία, αφού σε έκανα παιδί του Θεού, αφού σε κληρονόμος της αιωνίου ζωής, και μου ζητάς τώρα αυτό το απλό πραγματάκι, δεν το ξέρεις ότι αν μέσα σου σβήσει η επιθυμία για να φύγεις για τη βασιλεία των ουρανών, τότε θα καταντήσεις να ζητάς από τον Κύριο αυτό το πράγμα. Αν υπάρχει αμαρτία, δέθηκες, δεν μπορεί να προχωρήσεις. Έχεις αυταπάτη, αν έχεις αμαρτία, αν έχεις παράβαση και νομίζεις ότι προχωράς, σε έχει κοιμήσει ο εχθρός. Σε έχει κοιμήσει ο εχθρός, όπως κοίμησε η Δαλιδά τον Σαμψόν στα γόνατά της, χαϊδεύοντάς τον, και σένα θα σε χαϊδεύει και θα σου λέει μια χαρά είσαι, σε περιμένει η βασιλεία των ουρανών. Ναι, αλλά όμως μια αμαρτία σε έχει δέσει. Αδελφοί, να προσέξουμε. Ό,τι στέλνουμε στο Θεό είναι δικό μας, αδελφοί. Ό,τι κρατάμε πάει στράφη. Αδελφοί, εμείς δεν ζούμε τρομοκρατημένοι, ζούμε προσδοκούμενοι Ανάσταση. Αλληλούια. Πάντως, αν θέλεις να γίνεις αυτό που θέλεις, έχεις χάσει. Αν θέλεις να γίνεις αυτό που θέλει ο Θεός, θα κερδίσεις. Όπου αυτός με οδηγήσει, θα υπάγω ασφαλώς. Πολλές φορές θα σε οδηγήσει ο Κύριος και σε ένα σκοτεινό μέρος. Λέει, και εν κοιλάδη σκιάς θανάτου, εάν περιπατήσω, δεν θέλω φοβηθεί κακόν, διότι εσύ είσαι μετεμού. Θα σε περάσει από πολλές δοκιμασίες ο Κύριος. Αν αντιληφθούμε βέβαια είτε την αδυναμία μας, είτε αντιθέτως τη δυνατότητά μας, ότι είμαστε σπουδαίοι, ότι τα έχουμε όλα, ο ένας πρέπει να στηρίζεται στον Κύριο,
γιατί είναι αδύνατος, αλλά για αυτός που τα έχει όλα, εκείνα που τα έχει πρέπει να τα παρατήσει.